Εγώ θα ήθελα λοιπόν να πω ότι μέσα στα μηχανήματα της νέας τεχνολογίας που πρέπει να γίνει μια προσπάθεια να φτιαχνούν καινούργια, θα ήταν ένα μηχάνημα το οποίο θα ήταν μετρητής ανοησίας. Δηλαδή να μπορεί να βγαίνει η τροχέα έξω με το μετρητή ανοησίας, να κοκκινίζει αμέσως το μηχάνημα, να τον κατεβάζει από το αυτοκίνητο και να γλιτώνει ο κόσμος, διότι αυτό που ευθύνεται για τα τροχέα είναι η έλλειψη νου των ανθρώπων, οι οποίοι δεν έχουν το νου τους στα πιο σημαντικά, τα πιο πολύτιμα, τα πιο ανεκτήμητα και αδιαπραγμάτευτα, που είναι η ζωή τους, η ακεραιότητά τους και η οικογενειακή τους ευτυχία. Να επιβεβαιώσω ότι αυτή η ανοησία, η οποία πλανάται σε όλο τον ελληνικό χώρο, πριν από ένα χρόνο έγινε ένα παγκόσμιο συνέδριο στη Μόσχα. Ήταν ένα παγκόσμιο συνέδριο που αφορούσε την οδική ασφάλεια. Υπήρχαν 150 κράτη, εκπροσωπήθηκαν από τους υπουργούς τους, πάρθηκε μια απόφαση, βγήκε ένα ψήφισμα. Το ψήφισμα αφορούσε τον ακήρυκτο πόλεμο στην άσφαλτο, εστάλει στον ΟΗΕ για να φροντίσει ο ΟΗΕ, ο υπεύθυνος για την ειρήνευση του πλανήτη, πώς θα μειωθεί την επόμενη δεκαετία αυτό το γενοκτονικό φαινόμενο. Η μόνη χώρα που δεν έστειλε υπουργό ήταν η Ελλάδα, έτσι για να γίνει κατανοητό. Η μόνη χώρα που δεν έστειλε υπουργό ήταν η Ελλάδα, έτσι.